Κατερίνα, είναι η πρώτη φορά που είσαι στη Θεσσαλονίκη μετά την αναγνωρισιμότητα, την εμπειρία, όπως θες πες το, του παιχνιδιού? Ναι, είναι η πρώτη φορά που έρχομαι στην πόλη μου να τραγουδήσω. Είχα πάρα πολύ άγχος την προηγούμενη εβδομάδα. Δηλαδή από τη στιγμή που κατέβηκα από το αεροπλάνο είχα μια νευρικότητα και δεν ήξερα γιατί, και το κατάλαβα τη στιγμή που βγήκα έξω και είδα από κάτω ανθρώπους γνωστούς, ανθρώπους από την πόλη μου. Έτσι πάντα όταν γυρίζεις στην πατρίδα έχεις ένα παραπάνω άγχος για το αν θα είσαι καλή, έτσι πώς θα... Πάντως ένιωσα πολύ ότι είμαι εδώ, ας πούμε, ότι γύρισα, ότι είμαι... Θα σου το πω ότι τα κατάφερα, να σου το πω εντάξει. Προφανώς είναι πάρα πολύ αρχή. Απλά ένιωσε έτσι μια ωραία ανακούφιση μέσα μου από τον κόσμο που χαμογελούσε από κάτω. Τι άλλο έχουν λοιπόν οι βαλίτσες στην επιστροφή αυτή στη Θεσσαλονίκη? Τι έχουν? Καλή διάθεση, εμπειρίες? Κοίταξε. Ναι. Ναι, έχω πάρα πολύ διάθεση και βασικά είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που είμαι σε ένα τόσο καλό σχήμα. Ήλπιζα να είμαι σε κάποιο σχήμα, να με φιλοξενεί κάποιο σχήμα το χειμώνα και είμαι ακόμη πιο χαρούμενη που συνεχίστηκε. Μπορούσαμε να δουλέψουμε μέχρι την Άνοιξη, γιατί ξέρεις πώς είναι αυτές οι δουλειές. Η συνεργασία πώς είναι με Γιώργο Σαμπάνη και με Τάμτα? Με δύο άτομα που έχουν το δικό του στίγμα, ο καθένας από τους δύο καλλιτεχνικά, στο ελληνικό μουσικό πεντάγραμμο. Είναι πολύ... Βασικά είναι η πρώτη μου. Δεν έχω σύγκριση από προηγούμενες. Αλλά επειδή είμαι και πολύ μικρή, με προστατέψαν από την πρώτη στιγμή, με βοήθησαν, με συμβούλεψαν. Δεν είναι τα καλύτερα, δεν έχω να πω κάτι. Τα περίμενα δύσκολα δηλαδή τα πράγματα. Αλλά πέρα από το κομμάτι της δουλειάς και της εξάσκησης και της πρόβας, κατά τα άλλα δεν αντιμετώπισα κάποιο πρόβλημα. Είναι εύκολο για ένα νέο καλλιτέχνη ηλικιακά και στη μουσική σκηνή να κάνει σχέδια μέσα σε όλη αυτή την κρίση? Γιατί πλέον δεν γίνονται πολλές δισκογραφικές δουλειές, τα μαγαζιά δεν είναι ανοιχτά τόσα μαγαζιά και τόσες μέρες όσο ήταν παλιότερα. Η κρίση τα έχει αγγίξει όλα. Τίποτα δεν είναι εύκολο αν δεν το θες. Δηλαδή, άμα ξεκινάς με τη σκέψη του ότι δεν ξέρω αν θέλω να το κάνω, δεν θα το κάνεις, δεν σου βγει. Αν ξεκινάς με τη σκέψη του ότι εγώ θα κάνω τα πάντα, σε λογικά πλαίσια φυσικά, ότι εγώ θα βάλω όλη μου την προσπάθεια και όλη μου την καλή διάθεση για να προσπαθήσω και να φτιάξω κάτι δικό μου, δεν υπάρχει περίπτωση να μην σου βγει. Σε όλες τις δουλειές πιστεύω ότι είναι έτσι. Τώρα δεν έχω και μεγάλη εμπειρία ζωής για να σου το πω, αλλά το βλέπω να γίνεται μέρα με τη μέρα. Όταν το κυνηγάς και το παλεύεις, κάτι θα βγει στο τέλος. Το παιχνίδι και η συνεργασία με τόσο γνωστούς καλλιτέχνες που έχουν αφήσει το δικό του στίγμα ήταν μια πολύ καλή αρχή για ένα νέο καλλιτέχνη, για σένα? Το ξαναρωτάς λίγο, συγγνώμη. Το παιχνίδι όλο. Ναι. Η παρουσία σου στο παιχνίδι, για το Voice. Και απέναντι από τους coach, οι οποίοι είναι 4 αναγνωρισμένοι με το δικό τους μουσικό στίγμα, ήταν ό,τι καλύτερο έτσι για αρχή μέσα σε αυτό το δύσκολο χώρο που επέλεξες? Λοιπόν, δεν είναι για όλους αυτή η αρχή. Κάποιοι επιλέγουν να ξεκινήσουν με live στην αρχή της καριέρας, να το πω. Κάποιοι επιλέγουν να πάνε σε talent show. Εμένα μου άρεσε η επιλογή του talent show, γιατί ήθελα καταρχήν μια τροχή περιέργεια να δω πώς είναι το live. Πώς είναι, μου αρέσει με το challenge. Έτσι, αγωνία. Μου αρέσει αυτή η προετοιμασία και το backstage πολύ. Τώρα, κατά τα άλλα, δεν μπορεί να σου εγγυηθεί κάτι. Δηλαδή, είναι μια αρχή, μια ωραία προβολή, αλλά το πώς θα αξιοποιήσεις αυτή την προβολή είναι καθαρά δικό σου θέμα. Δηλαδή, το τι θα κάνεις μετά είναι επιλογές. Ζωή είναι επιλογές για μένα. Την Κατερίνα, λοιπόν, σε τι μουσικές επιλογές θα τη δούμε? Λοιπόν. Ενώ θες να κινηθείς σε συγκεκριμένο είδος, είσαι ανοιχτή και στο πιο λαϊκό που δεν το είδα σήμερα εδώ πέρα, ας πούμε? Πώς? Περίμενα, δεν έχεις τελειώσει. Η βραδιά δεν έχει τελειώσει. Άμα, θα έχουμε και λαϊκό. Κοίτα, βγαίνω και αργά στο λαϊκό πρόγραμμα του Γιώργου και λέμε κάτι μαζί. Έκπληξη. Λέμε ένα τραγούδι μαζί, το οποίο έτσι είναι προσαρμοσμένο και στη δική μου φωνή. Κοίταξε, μου αρέσει το pop rock, το ελληνικό, και τώρα κάποια λαϊκά στοιχεία είναι αναπόφευκτα και αρεστά κιόλας, γιατί κακά τα ψέματα τα ακούσματά μας στην Ελλάδα έχουν τέτοιες ρίζες. Δεν μπορείς να αρνηθείς την καταγωγή σου και το τι έχεις ακούσει από μικρός. Φυσικά κάποια κομμάτια θα είναι λαϊκό τρόπο που θα διαλέξω να πω.
Μία από τις συμπαίκτριές σου θα μας εκπροσωπήσει φέτος στη Eurovision. Δεν ξέρω αν το κομμάτι Eurovision. Το κορίτσι μου, καλή επιτυχία. Να σκίσουμε, να πάμε τέλεια. Της στέλνω πολύ αγάπη και πολλά φιλιά. Και το χ έχει φωνάρα, είναι απίστευτη, θα πάμε τέλεια. Σε αυτούς που λένε ότι η Ελλάδα ίσως ήθελε κάτι πιο ρυθμικό, να μην πάμε κι εμείς με μπαλάντα. Η Ελλάδα ήθελε μια ωραία παρουσία, μια ωραία ενέργεια και μια ωραία φωνή. Και γιατί όχι, μπορεί και με μια δυναμική μπαλάτα να τα πάμε τέλεια. Εγώ είμαι πολύ αισιόδοξη. Στο μέλλον θα το δοκίμαζες κι εσύ, να πας Eurovision ή κάτι τέτοιο, μια πρόκληση τέτοια? Θαυμάζω αυτούς που πηγαίνουν, αλλά όχι, δεν θα το κάνω. Γιατί? Δεν ξέρω, πιστεύω ότι δεν μου ταιριάζει αυτό το στυλ. Δεν ξέρω. Μου αρέσει πάρα πολύ η διαδικασία της Eurovision, να το βλέπω στο σπίτι και να... Νιώθω ότι τελείωσα με αυτά τα... Δηλαδή δεν θέλω να ξαναπάω σε τέτοια πράγματα. Όχι. Τώρα να ασχοληθούμε λίγο με την ουσία του επαγγέλματός μας, που είναι να βγάλουμε τραγουδάκια, να κάνουμε live. Αυτό, να ψηθώ, να γίνω μια σωστή τραγουδίστρια, να οριμάσω λίγο και μετά από 10 χρόνια να με ξαναρωτήσεις. Αυτό θα ήταν η επόμενη ερώτηση. Πώς φαντάζεσαι τον εαυτό σε 10 χρόνια? Σε 10 χρόνια λοιπόν φαντάζομαι τον εαυτό μου να έχει κάνει σκληρή δουλειά, να έχω κάνει τις συνεργασίες που θέλω. Όπως, κάτσε, δεν είναι πρόκληση. Προς το παρόν είμαι με τον Γιώργο Σαμπάνη και την Τάμτα. Τώρα δεν μπορώ να σου πω συγκεκριμένα πράγματα, αλλά εύχομαι να είναι το ίδιο καλά με φέτος. Να πέσω έτσι πάλι σε καλά χέρια, αυτό θέλω. Πάντως τολμώ να πω, δεν το λέω on camera ποτέ, αλλά τώρα θα σου το πω, ότι είσαι πολύ γλυκιά και από κοντά. Ξέρεις, έχουμε συνηθίσει τα άτομα που πηγαίνουν σε τέτοιου είδους παιχνίδια ή να ψωνίζονται εντός εισαγωγικών, κατάλαβες πως, με το γενικότερη έννοια. Εσύ έχεις παραμείνει γλυκιά, έχεις παραμείνει έτσι όπως θέλουμε να βλέπουμε ένα καλλιτέχνη, και το χαμόγελο αυτό και η διάθεση για δουλειά νομίζω είναι το καλύτερο επόμενο βήμα, το σκαλοπάτι που πρέπει να πατήσεις γερά για να αναδειχθείς. Τι δεν να σου πω, ευχαριστώ εδώ. Και εδώ πες πριν ότι κόλλησες. Εντάξει, έχω πάρα πολύ καλή διάθεση, τώρα ξεκινάω. Ήμουν τυχερή στην αρχή, ελπίζω να παραμείνω τυχερή, θα δουλέψω βέβαια γι' αυτό. Τι να σου πω. Υπάρχουν κάποια σχέδια, να ρωτήσω, κάτι που να ετοιμάζεις ή που να θέλεις να κάνεις μετά από αυτή τη συνεργασία, ή δισκογραφικά ή... Λοιπόν, ξεκινάω να κάνω κάποια live σε διάφορα μέρη της Ελλάδας. Έχω αφήσει το CD πίσω μου, το playback, και θα είμαι πλέον με full band. Ξεκινάμε από Κρήτη και συνεχίζουμε σε διάφορα μέρη. Δηλαδή θέλω όλο το καλοκαίρι να ασχοληθώ με αυτό. Να σου ευχηθώ καλή επιτυχία και μην ξεχάσεις τη Θεσσαλονίκη. Τι Θεσσαλονίκη, εδώ πέρα, πατρίδα. Γι' αυτό το λέω. Τι να πω για τη Θεσσαλονίκη. Να μην τη ξεχάσεις, μόνο αυτό. Θέλω υπόσχεση. Να μην... Ποτέ. Την πατρίδα μου, εγώ, τη Θεσσαλονίκη μου θα ξεχάσω. Ποτέ. Την αγαπώ. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή επιτυχία. Με αυτό το χαμόγελο πάντα, μόνο αυτό θα πω. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ πολύ.